ημάς ο Θεός κατά το μεγαλείο σου, δεόμεθά σου, επάκουσο και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου Γεωργίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών του δούλου του Θεού, των επιτελούντων την Ιεράν Λιτανία ταύτην υγείας και θείας βοηθείας υπεραθρονίχουμε. Έτσι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνη την Αγίαν Εκκλησίαν ταύτην και πάσην πόλη και χώρον απολυμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής, αλλοφύλων, εμφύλιων, πολέμου και ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλιον ευμενή και φθιάλακτον γενέστη των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψει και διασκεδάσει πάσχον την κοινώσου την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριο των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Άκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν και ήλαιος γεννού ημιν δέσποτα επί τις αμαρτίες ημών.